πειράζει, κάνει εκεί περίπου ότι είναι ο κόνος. Το σημείο που είναι το άσπρο. Δεν μας πειράζει, δεν μας ενοχλεί. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, για αριστερό είναι πολύ καλό. Ωραία. Πολύ ωραία, μπράβο. Πάμε Ζούτσα. Πολύ καλά, βάλε λίγο δύναμη στην τρίπλα πάνω Ζωή, βάλε λίγο δύναμη. Στην τρίπλα, στο χτύπημα της μπάλας βάλε λίγο δύναμη. Μπράβο Κωνσταντίνε. Πάμε Ιακώβε, πάμε. Βάλε λίγο δύναμη στην μπάλα. Έτσι μπράβο, να τη βρεις μπροστά. Ζωή τι έπαθες?